και πραγματικά μας έχει προβληματίσει και αφορά στην κληρονομιά της Διαθήκης του μεγάλου μας ηθοποιού, του Αλέξη Βλάχου. Του Ανέστη, με συγχωρείτε. Και μάλιστα υπήρχε έτσι και μια φημολογία ότι έχει αποκληρώσει τον γιο του Ηρακλή. Χρήσλα μου. Λοιπόν, τι έχει συμβεί τώρα. Λοιπόν, θα μας τα πει ωραία. Θα μας τα πει λοιπόν απευθείας ο Ηρακλής και ο δικηγόρος του ο Κωνσταντίνος Παπαναστασίου. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Κύριε Ηρακλή, είστε ίδιος με τον μπαμπά σας. Εντελώς. Πρώτη φορά σας βλέπω, έτσι. Ναι, απλά είναι απίστευτη ομοιότητα. Ναι, δεν έτσι. Τι ακριβώς έχει συμβεί, κύριε Ηρακλή, και για ποιο λόγο βγήκε αυτή η φημολογία, κάτι τελικά το οποίο δεν υφίσταται, έτσι δεν είναι? Μιλάτε για την αποκλήρωση. Ακριβώς. Ναι, το κομμάτι αυτό δεν υφίσταται. Τι έχει συμβεί και Όμως έχει παρουσιαστεί. Ναι, και για ποιο λόγο παρουσιάστηκε κάτι τέτοιο? Για ποιο λόγο παρουσιάστηκε? Μιλάτε για την... Έχω και λίγο θέμα με την επιστροφή. Ναι. Για ποιο λόγο παρουσιάστηκε ότι υπάρχει αποκλήρωση? Ακριβώς. Ακριβώς. Αυτό δεν το ξέρω. Μάλιστα. Δεν ξέρω. Μπορεί κάποιοι σκόπιμα να διαδώσανε κάτι για κάποιο λόγο. Υπάρχει όμως μια Δεν μπορεί να ξέρω η διαθήκη. κάθε φήμη. Λοιπόν, η δεύτερη διαθήκη σύζυγος φυσικά υπάρχει, όμως του πατέρα σας εμφάνισε αυτή την διαθήκη. Κυρία Γαρίτση, ένα χαρτί. Θα σας το πεις εσύ Ναι, εγώ. ναι, ό,τι θέλει. Ωραία. Η οποία είναι χειρόγραφη και είναι πλαστή, αμφισβητείτε, δεν είναι καν τα γράμματα του πατέρα σας. Αυτά θέλω να μου πείτε μαζί με τον δικηγόρο σας. Δεν είναι καν τα γράμματα του πατέρα μου. Ούτε η γραφή είναι δική του, ούτε η ορθογραφία, ούτε το συντακτικό. Καμία σχέση δεν έχει αυτό το κείμενο με κείμενα που ενδεχομένως παλαιότερα έχει γράψει ο πατέρας μου. Δηλαδή, αν υπάρχει μια αντιστοιχεία, αν είχα αυτή τη Κύριε στιγμή. Ηρακλή, θέλω να δούμε τι λέει αυτό το κείμενο. Ναι. Και από ό,τι καταλαβαίνω, κάτι τέτοιο στο δικαστήριο είναι πάρα πολύ εύκολο να αποδειχθεί. Πάμε λοιπόν να δούμε τι λέει το κείμενο. Η διαθήκη μου. Στο Δήμο Αθηναίων Αττικής, στην κατοικία μου, που κληρονόμησα από τη μητέρα μου Σοφία Βλάχου, σήμερα στις 13 Έκτου του 2016, εγώ, ο Ανέστης Βλάχος του Ηρακλή και της Σοφίας, γνωρίζοντας γραφή και ανάγνωση και όντας διανοητικά υγιής, ορίζω αποκλειστική κληρονόμο την κόρη μου Έλλη Βλάχου, του Ανέστη και της Μαρίας, την οποία και καταλείπω να λάβει μετά τον θάνατό μου όλη την κινητή και ακίνητη περιουσία μου. Αθήνα, 13 Έκτου 2016. Ο διαθέτης Ανέστης Βλάχος του Ηρακλή. Μάλιστα. Αυτό λοιπόν το κείμενο είναι πλαστό. Εσείς λέτε, η δικιά σας πλευρά. Βέβαια. Να μας μιλήσει λίγο και ο δικηγόρος σας, ο οποίος είναι δίπλα αυτή τη στιγμή. Καλή σας ημέρα. Και κύριε Παναστασίου, πόσο εύκολο λοιπόν είναι να αποδειχθεί κάτι τέτοιο? Φαντάζομαι ότι αν πάρουν γράμματα του κύριου Βλάχου, ναι, ακριβώς, του Ανέστη Βλάχου, και δούνε και τη γραμματοσυρά της διαθήκης, κάτι τέτοιο αποδεικνύεται πάρα πολύ εύκολα, έτσι δεν είναι? Ναι, θα πρέπει να γίνει μια γραφολογική εξέταση, θα πρέπει να διορίσει ο Ηρακλής Βλάχος κάποιο γραφολόγο, κάποιον ειδικό γραφολόγο, να εξετάσει γράμμα-γράμμα τη συγκεκριμένη διαθήκη, δηλαδή παίρνουμε ένα γράμμα από το κείμενο που έχει συντάξει ο Ανέστης Βλάχος, που έχει στην κατοχή του ο Ηρακλής αρκετά χειρόγραφα, και θα βρούμε ακόμα περισσότερα δημόσια έγγραφα του πατέρα του, γιατί μην ξεχνάτε ήταν και αντιδήμαρχος στην Αθήνα ο πατέρας του, οπότε έχει χειρόγραφη του. Ακριβώς. Εγγράφων. Να ρωτήσω τον θα κύριο πάρουμε... Ηρακλή. Ναι. Ποιος έχει συντάξει τώρα λοιπόν, ποιος έχει συντάξει αυτή τη διαθήκη? Πιστεύει ότι. Πιστεύετε εσείς, ναι? Δεν μπορώ να το ξέρω. Οποιοδήποτε από την άλλη πλευρά. Και εγώ, άμα θέλετε, σας φέρνω. Η άλλη πλευρά λοιπόν είναι. Ό,τι θέλετε. Η άλλη πλευρά είναι η δεύτερη σύζυγος του πατέρα σας, με την οποία είχε και ένα παιδί, έτσι δεν είναι? Σωστά. Μάλιστα, ναι. Η σχέση σας πώς ήταν με τη δεύτερη σύζυγο του πατέρα σας? Ανύπαρκτες. Από το ανύπαρκτες μέχρι να φτάσουμε σε αυτό το σημείο υπάρχει μεγάλη διαφορά. Δηλαδή, είχατε ποτέ διαπληκτιστεί, δεν είχατε μιλήσει ποτέ, και όσο ήταν στη ζωή ο πατέρας σας, είχατε κάποια κόντρα για τα περιουσιακά? Κοιτάξτε, τώρα πρέπει να κάνω μια αναδρομή αρκετά χρόνια πίσω και θα μας πάρει και πολύ χρόνο και δεν ξέρω αν αυτό τελικά είναι το point, αν ενδιαφέρει. Η σχέση ήταν πάντα κακή, γιατί έχουμε μια πολύ διαφορετική φιλοσοφία με αυτή τη γυναίκα και είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό που δεν έχω την ίδια φιλοσοφία με αυτό το άτομο. Γενικά δεν νομίζω ότι υπήρξε, εκτός από κάποιες στιγμές σε κάποιες γιορτές που κατά ανάγκη, ας πούμε, την ανεχόμουν δίπλα μου, δεν νομίζω ότι υπήρξε κάποια εποχή, κάποια περίοδος που μπορούσα να πω κάτι παραπάνω από καλημέρα. Κύριε Ηρακλή, διάβαζα χθες στην Εσπρέσο
ότι άλλαξε, σύμφωνα με αυτά που είπατε εσείς στην Εσπρέσο, και τις κλειδαριές του πατρικού σπιτιού. Και όταν πήγατε να μπείτε, δεν μπορούσατε γιατί είχαν αλλάχθει οι κλειδαριές. Σωστά. Ακριβώς. Ακριβώς. Εδώ, καταρχήν, όταν πέθανε ο πατέρας μου, στις 2 μέρες ξαναλλάξανε αυθαίρετα κλειδαριά. Δηλαδή, στις 23 Αυγούστου έφυγε ο πατέρας μας, στις 25 είχαν ήδη αλλάξει κλειδαριά. Φανταστείτε τώρα να έχει πεθάνει ο πατέρας κάποιου και το μόνο που σκέφτεται είναι να αλλάξει κλειδαριές πριν ακόμα γίνει κηδεία. Κάτι θέλει να ρωτήσει ο Αντρέας σε αυτό το σημείο. Γεια σου Ηρακλή, γνωριζόμαστε γιατί Γεια σου, Αντρέα μου. ο γάμος σου με την Αλκμίνη που ήταν ενδυματολόγος μου μας έχει φέρει και κοντά. Η ερώτησή μου είναι η εξής. Εσύ Αντρέα, με τον πατέρα σου είχατε τσακωμούς ή είχατε μία σχέση αγάπης? Κοίταξε, Αντρέα μου, περάσαμε οπωσδήποτε. Είχα κάποια προβλήματα τα οποία δημιουργήθηκαν, όλα ξεκινούσαν από εκείνη τη σχέση του. Γιατί έμεσα, έτσι. Εγώ Δηλαδή, σε γνώρισα ναι, να εκφράζεις το θαυμασμό απέναντι στον πατέρα σου. Δεν ήταν ότι... ισχύει και μέχρι τώρα τον εκφράζω. Ναι, το έχω ζήσει. Γι' αυτό το λέω. Το λέω δηλαδή σαν μάρτυρας. Με αυτή την έννοια. Δηλαδή όταν Βεβαίως, έμαθα... Αντρέα μου, Ναι. Σ' ναι, ακούω. είναι η επιστροφή λίγο, μας μπερδεύει η Ναι, επιστροφή. Να σου πω κάτι για να μιλήσουμε απλά. Η Διαθήκη, και θα πάω ξανά σε αυτό το θέμα, δεν έχει συνταχθεί από τον πατέρα μου. Και θέλω να πω για πολλοστή φορά, γιατί κάποιοι άνθρωποι δεν ξέρω, δυσκολεύονται να καταλάβουν απλά πράγματα. Δεν αμφισβητώ την απόφαση του πατέρα μου, αμφισβητώ ότι αυτή είναι απόφαση του πατέρα μου. Επίσης έχω πει το εξής. Έχω μπει στη θέση εγώ της αδερφής μου και λέω, αν ο πατέρας μου για κάποιο λόγο μου άφηνε τα πάντα εμένα, τι θα έκανα εγώ? Θα έπιανα την αδερφή μου και θα της έλεγα, έλα εδώ, ο πατέρας μας είτε γιατί τρελάθηκε, είτε γιατί έτσι θέλει. Αυτό είναι κάτι άλλο. Κύριε Ηρακλή, αν με επιτρέπετε, αυτό είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Ναι. Τι θα κάνατε. Άρα, γιατί έτσι πώς μου το λέτε, υπάρχει Όχι, περίπτωση αλλού ότι... θέλω να καταλήξω όμως. Ναι. Ήθελα να καταλήξω κάπου αλλού. Ναι. Τέλος πάντων, εγώ θα τα μοίραζα στη μέση. Όμως, εγώ δεν απαιτώ κάτι τέτοιο. Εντάξει, ο καθένας έχει τη δική του φιλοσοφία και τις δικές του αποφάσεις παίρνει. Γιατί όσο ήταν εν ζωή, αφού αυτή η Διαθήκη κατά αυτήν συντάχθηκε το 16, αν και μέχρι τις προάλλες έλεγε ότι συντάχθηκε το 14, οι ανακρίβειες είναι δηλαδή πάρα πολλές, γιατί δεν μου το είπε όταν ήταν εν ζωή? Να ρωτήσουμε τον πατέρα μας, πατέρα, αυτό συνέβη? Διότι μπορεί να ήταν κλειστή. Επειδή γνωρίζω από Διαθήκη, και να παραδοθεί και να ανοιχτεί μετά το θάνατό του. Τώρα μην γελιόμαστε. Αυτή είναι μια Διαθήκη που δεν την έχει γράψει ο πατέρας μου. Αυτή είναι καθημερινή. Πάντως ξαναλέω, κύριε Ηρακλή, είναι πολύ εύκολο με έναν γραφολόγο να αποδειχθεί κάτι τέτοιο. Το θέμα βέβαια δεν είναι το αν θα αποδειχθεί αυτό, γιατί υπάρχει ένα άλλο κομμάτι. Υπάρχει ένα άλλο κομμάτι. Μπορεί να αποδειχθεί ότι είναι τα γράμματα του Ανέστη Βλάχου. Υπάρχει ένα κομμάτι που ο δικηγόρος σας ξέρει πολύ καλά, το δίκαιο πρακτικό. Δηλαδή θα μπείτε στη διαδικασία να προσβάλλετε ότι δεν είχε όντως ο Άστας Φρένας ή δεν μπορούσε να υπογράψει. Αφού λέει έχω Άστας Φρένας, αυτό που είχε. Μα γι' αυτό ρωτάω. Μάλιστα. Εκεί υπάρχει. Έχει νοσηλευτεί 3 φορές με βαριά εγκεφαλικά. Από το 2012. Μάλιστα. Υπάρχει ιστορικό. Κύριε Ηρακλή, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και κύριε Παναστασίου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Άστε και καλά. εύχομαι αυτή η ιστορία να έχει ένα αίσιο τέλος. Γεια σου, Ευχαριστούμε Ηρακλή. πολύ. Καλή σας ημέρα. Γεια σου, Αντρέα.